Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μία σύνοψη των κυριωτέρων εξελίξεων στην περιοχή μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Θα ξεκινήσουμε με τον πόλεμο στην Ουκρανία και με τις εξελίξεις στα μέτωπα. Οι ρωσικές δυνάμεις έχουν εντείνει το τελευταίο διάστημα τις επιθέσεις τους εναντίον ουκρανικών στόχων. Οι ουκρανικές δυνάμεις προς το παρόν αμήνονται, δεν έχουν εκδηλώσει κάποια αντεπίθεση, όπως είχε γίνει το περασμένο φθινόπωρο. Πιθανότατα οι ρωσικές δυνάμεις κλιμακώνουν γιατί θέλουν να πετύχουν κάποια εδαφικά κέρδη εν ώψη της 23ης-24ης Φεβρουαρίου, που συμπληρώνεται ένας χρόνος από την εισβολή της Ρωσίας στην ρωσική επικράτεια. Υπάρχουν ορισμένα εδαφικά κέρδη στο βόρειο κομμάτι, στο βόρειο μέτωπο, δηλαδή οι ρωσικές δυνάμεις έχουν ανακαταλάβει ορισμένες εκτάσεις από τις οποίες είχαν αποχωρήσει, και αναφέρουμε στην περιφέρεια του Χάρκοβο, Ιζιούμ, Λίμαν, δύο σημαντικές πόλεις στην περιοχή. Εκεί λοιπόν έχουν ανακαταλάβει κάποια εδάφη. Νοτιότερα στην περιοχή του Μπαχμούτ, που είναι μια σημαντική πόλη, οι Ρώσοι έχουν περικυκλώσει την πόλη, έχουν καταλάβει την πόλη Σολεντάρ και έχουν περικυκλώσει τον Μπαχμούτ. Αυτή τη στιγμή αυτό θέλουν να πετύχουν, να καταλάβουν αυτή την πόλη, να την παρουσιάσουν ως μια μεγάλη νίκη, διότι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα και στην ρωσική κοινή γνώμη και στο πολιτικο-στρατιωτικό κατεστημένο στη Μόσχα, αλλά και στη διεθνή εικόνα της χώρας, της Ρωσίας. Η πόλη Μπαχμούτ είναι μια πόλη σημαντική, είναι και συγκοινωνιακός κόμβος, και υπάρχουν φόβοι στην ουκρανική πλευρά ότι αν καταληφθεί η πόλη Μπαχμούτ, τότε έρχεται η σειρά των δίδυμων πόλεων Κραματόρσκ και Σλοβιάνσκ, που βρίσκονται βορειοδυτικά του Μπαχμούτ. Νοτιότερα υπάρχουν κάποια μικρά εδαφικά κέρδη των Ρώσων στην περιφέρεια της Ζαπορίζια. Έτσι έχει η κατάσταση, όμως υπάρχουν και κάποια προβλήματα στο εσωτερικό της Ρωσίας και υπάρχουν ανταγωνισμοί μεταξύ του ιδιοκτήτη του ιδιωτικού στρατού Βάγνερ, μισθοφορικός στρατός, του Ραγκόζιν, ο οποίος φαίνεται ότι έχει σοβαρές τριβές με το στρατιωτικό κατεστημένο. Μάλιστα πρόσφατα δημοσίευσε και 2 βίντεο με τα οποία κατηγορεί το στρατιωτικό κατεστημένο ότι επιμένει σε γραφειοκρατικές διαδικασίες οι οποίες επιβραδύνουν την προέλαση του δικού του στρατού. Επίσης παραπονείται ότι δεν επιτρέπει πλέον την στρατολόγηση κρατουμένων στις ρωσικές φυλακές, και αυτό αποδυναμώνει τον αριθμό των στρατευμάτων της Βάγνερ, και εξ αυτού του γεγονότος δηλώνει ότι δεν θα μπορέσει να αναλάβει και μεγαλύτερες αποστολές στο μέλλον. Φαίνεται λοιπόν ότι αυτές οι κατηγορίες δείχνουν ότι υπάρχει ένα πρόβλημα στο εσωτερικό της Ρωσίας, και πιθανότατα για αντιστάθμισμα είχαμε την εμφάνιση και πάλι του Καντήροφ, του Προέδρου της Ομόσπονδης Δημοκρατίας της Τσετσενίας, ο οποίος επίσης με δικά του στρατεύματα μάχεται στα μέτωπα, και δήλωσε ότι ο ρωσικός στρατός θα ανακαταλάβει όλα τα εδάφη από τα οποία υποχώρησε, μεταξύ αυτών και τη Χερσόνα και το Κίεβο, αλλά και την Οδυσσό, και αυτό ίσως ήταν μια επανεμφάνιση για να εξισορροπήσει τις επικριτικές εμφανίσεις του ιδιοκτήτη της Βάγνερ στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Κατά τα άλλα, η Δύση προσπαθεί να ανταποκριθεί στις εκκλήσεις του Ζελένσκι, του Προέδρου της Ουκρανίας, ο οποίος ζητάει οπλικά συστήματα και πυρομαχικά από τη Δύση για να μπορέσει αφενός να αναχαιτήσει τις επιθέσεις των Ρώσων, που όπως είπαμε είναι σε εξέλιξη και στο βόρειο μέτωπο και στο νότιο μέτωπο, και από την άλλη πλευρά να προετοιμάσει τις αντιπιθέσεις, τις εαρινές αντιπιθέσεις, που αναμένεται αυτές να διεξαχθούν σε 2 βασικά μέτωπα. Στο βόρειο μέτωπο, όπου θα επιχειρήσει να ανακαταλάβει τις πόλεις Σεβεροντονέτσκ και Λισιτζάνσκ και να δώσει ένα ισχυρό κτύπημα στο βόρειο μέτωπο στην Ρωσία,
και στο νότιο μέτωπο να επιτεθεί από τη Ζαπορίζια προς την Μεότιδα λίμνη, τώρα Αζωφική θάλασσα, για να κόψει στα δύο το λεγόμενο Ανατολικό μέτωπο και να στερήσει την εδαφική συνέχεια της Νότιας Ρωσίας με την Ταυρίδα, τη Χερσόνησο της Κριμαίας, που εξασφαλίζεται με αυτό το μέτωπο. Κατά την άποψή μου, η κύρια προσπάθεια της αντεπίθεσης, της αιαρινής αντεπίθεσης της Ουκρανίας θα δοθεί εδώ στο νότιο μέτωπο, διότι αν τελικώς κατορθώσουν και αποκτήσουν πρόσβαση στις ακτές της Αζωφικής θάλασσας και αποκόψουν τα δύο μέτωπα, χωρίσουν στη μέση τα δύο μέτωπα, τότε θα είναι ευκολότερα να εκδιώξουν τα ρωσικά στρατεύματα από την περιφέρεια της Χερσόνας και να επιτεθούν στην Κριμαία, που είναι ένας στόχος και των Αγγλοσαξώνων, κυρίως του Βρετανικού παράγοντα. Να εκδιωχθεί η Ρωσία δηλαδή από την Κριμαία για να αποστερηθεί του ελέγχου που έχει δια της Κριμαίας σε ένα μεγάλο κομμάτι του Ευξήνου Πόντου. Όσον αφορά τις προσπάθειες που γίνονται από πλευράς της Δύσης, πριν από λίγες μέρες είχαμε εκ νέου, πριν μερικές εβδομάδες είχαμε σύνοδο της ομάδας επαφής για των κρατών, της ομάδας επαφής των κρατών που στηρίζουν την Ουκρανία στην βάση Ραμστάιν, την αμερικανική βάση Ραμστάιν στην Γερμανία. Πριν από λίγες μέρες είχαμε επανάληψη οι Υπουργοί Άμυνας και οι αντιπρόσωποι των χωρών της ομάδας επαφής με την Ουκρανία στο στρατηγείο του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες και φυσικά αντικείμενο ήταν η ενίσχυση της Ουκρανίας. Στην σύνοδο του Ραμστάιν αποφασίστηκε οι χώρες της Δύσης, οι βασικές χώρες της Δύσης, να δώσουν στην Ουκρανία άρματα, τεθωρακισμένα, άρματα μάχης. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αποφάσισαν να δώσουν άρματα μάχης Μη-1 Abrams, η Βρετανία να δώσει μία ύλη αρμάτων Challenger 2 και μία ύλη αρμάτων Leopard 2 να δώσει και η Γερμανία. Από την άλλη πλευρά διάφορες άλλες χώρες της Ευρώπης και του ΝΑΤΟ προσφέρθηκαν να δώσουν και αυτές. Συνολικά συγκεντρώνεται ένας αριθμός περίπου 150 με 200 αρμάτων μάχης, τα οποία αναμένεται η παράδοσή τους από τον Μάρτη για να μπορέσει τελικώς ο Ουκρανικός στρατός να συγκροτήσει τεθωρακισμένες ταξιαρχίες και με αυτές τις τεθωρακισμένες ταξιαρχίες να κάνει την αιαρινή του επίθεση. Στην σύνοδο που έγινε στο στρατηγείο του ΝΑΤΟ στην προχθεσινή, το ζήτημα ήταν η επιτάχυνση των διαδικασιών αυτών, δηλαδή να δοθούν άρματα, τεθωρακισμένα οχήματα ή και πυρομαχικά που λείπουν από το οπλοστάσιο της Ουκρανίας, και φυσικά το μεγάλο ζητούμενο αυτή τη στιγμή, αφού εξασφαλίστηκε η παραχώρηση των αρμάτων, είναι να παραχωρηθούν στην πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας μαχητικά αεροσκάφη, είτε MiG-29 που βρίσκονται στα χέρια χωρών που ανήκαν στο πρώην σύμφωνο της Βαρσοβίας, όπως για παράδειγμα η Σλοβακία, η Πολωνία, είτε να δοθούν ακόμα και F-16 ή και Eurofighter, που είναι ακόμα και Rafale, που είναι στο οπλοστάσιο των χωρών του ΝΑΤΟ. Είναι ένα σοβαρό ζήτημα, φυσικά αυτό είναι χρονοβόρο, απαιτείται η εκπαίδευση των χειριστών, των Ουκρανών χειριστών, απαιτείται η μεταστάθμιση αυτών των αεροσκαφών σε ασφαλή αεροδρόμια που αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν. Απαιτείται η δημιουργία φυσικά και κλίμακας ανταλλακτικών και πυρομαχικών. Είναι ένα ζήτημα που θα έλεγα ότι είναι μεσοπρόθεσμο. Άμεσα απαιτείται η παράδοση αρμάτων και πυρομαχικών. Τώρα, ενώ λοιπόν συμβαίνουν όλα αυτά και ενώ η Δύση φαίνεται ότι σταδιακά αυξάνει το επίπεδο υποστήριξης σε οπλικά συστήματα στην Ουκρανία, και ενώ υπάρχουν και αδιέξοδα για τη Ρωσία στα μέτωπα, η Ρωσία αποφάσισε να τροποποιήσει το δόγμα της εξωτερικής της πολιτικής. Ορισμένα στοιχεία από αυτό το νέο δόγμα έδωσε πρόσφατα σε συνέντευξή του
ο επικεφαλής της ρωσικής διπλωματίας, ο Σεργέη Λαυρόφ, ο οποίος είπε πλέον χαρακτηρίζει το ΝΑΤΟ λόγω της εμπλοκής του στον πόλεμο, με τον τρόπο που εμπλέκεται, με την παραχώρηση οπλικών συστημάτων, χαρακτήρισε το ΝΑΤΟ ως έναν εχθρικό οργανισμό, ο οποίος έχει ως στόχο την περικύκλωση, ακόμα και τη διάλυση της Ρωσικής Ομοσπονδίας, και η Ρωσία πλέον θα στραφεί προς τον παγκόσμιο νότο, στις χώρες δηλαδή του Νότου, Νότια Αμερική, Αφρική και Ασία, θα επιδιώξει να εκμεταλλευτεί, αν θέλετε, τις αντιαπικιοκρατικές και άλλες απόψεις που υπάρχουν σε αυτές τις κοινωνίες, ούτως ώστε να δημιουργηθεί ένα αντιδυτικό, αντιευρωπαϊκό, αντιαμερικανικό, αντινατοϊκό μέτωπο. Σε αυτήν την προσπάθεια η Ρωσία φαίνεται ότι έχει συμμάχους την Ινδία, σύμμαχο έχει την Κίνα, την Αφρική και φυσικά την Νότια Αμερική. Αυτό λοιπόν είναι το νέο δόγμα της εξωτερικής πολιτικής της Ρωσίας, του οποίου περισσότερα στοιχεία και τους κεντρικούς άξονες αναμένεται να ακούσουμε, να παρουσιαστούν από τον πρόεδρο της Ρωσίας, τον Βλαντιμίρ Πούτιν, στην ομιλία που θα απευθύνει προς τον ρωσικό λαό στις 21 Φεβρουαρίου του 2023, δηλαδή μόλις μερικά 24 ώρα πριν την πρώτη επέτειο της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία. Αυτά λοιπόν και με το νέο δόγμα της εξωτερικής πολιτικής της Ρωσίας. Να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα. Θεωρώ ότι είναι εξαιρετικής σημασίας για τα εθνικά μας συμφέροντα και στην Κύπρο και στην Ελλάδα, και αναφέρομαι στην επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ, του κυρίου Κοέν, ο οποίος επισκέφθηκε πρόσφατα μετά το σεισμό την Τουρκία. Ήθελε να δείξει και αυτό στη συμπαράστασή του προς τον δοκιμαζόμενο λαό της Τουρκίας και προς την κυβέρνηση της Τουρκίας. Συναντήθηκε με τον κύριο Τσαβούσογλου και με τον κύριο Ερντογάν, και η τουρκική ηγεσία, παρόλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει στην διαχείριση αυτής της βιβλικής καταστροφής που έχει συμβεί στους 10 νομούς της Κιλικίας και της Μεσοποταμίας, αυτών των δύο ιστορικών περιοχών, παρόλα αυτά έθεσαν το ζήτημα και ετήθηκαν από τον Υπουργό Εξωτερικών του Ισραήλ να εξετάσουν το θέμα της μεταφοράς του φυσικού αερίου που εξορίσεται από τα κοιτάσματα του Ισραήλ στην Ανατολική Μεσόγειο, να μεταφερθεί με αγωγό στην Τουρκία. Είναι ένα πάγιο αίτημα, ένας πάγιος στόχος της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής, γιατί αν γίνει αυτό, αποδυναμώνεται, για να μην πω ότι μηδενίζεται η πιθανότητα να δημιουργηθεί, να κατασκευαστεί ο αγωγός EastMed, ένας αγωγός μείζωνος ενδιαφέροντος για την Κυπριακή Δημοκρατία και για την Ελλάδα. Αν μεταφερθεί το φυσικό αέριο του Ισραήλ με αγωγό στην Τουρκία, τότε εκ των πραγμάτων δεν υπάρχουν ποσότητες να διοχετευτούν στον EastMed, οπότε ο EastMed ακυρώνεται, και για την Κύπρο και την Ελλάδα η κατασκευή του EastMed έχει τεράστια σημασία. Δεν είναι μόνο η οικονομική σημασία του σχεδίου αυτού, είναι και η πολιτική, η γεωπολιτική σημασία, διότι δια του αγωγού αυτού η Ελλάδα αφενός μεν θα κατοχυρώσει κυριαρχικά δικαιώματα και η Κυπριακή Δημοκρατία στην Ανατολική Μεσόγειο, στην όδευση του αγωγού, αφετέρου θα είμαστε χώρες που θα θα παρέχουμε φυσικό αέριο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, έχει τη δική του πολιτική και γεωπολιτική σημασία. Φυσικά, ο αγωγός που η Τουρκία φιλοδοξεί να κατασκευάσει και να μεταφέρει φυσικό αέριο από το Ισραήλ στην Τουρκία και εκείθεν στην Ευρώπη, θα πρέπει να περάσει από την αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κυπριακής Δημοκρατίας, την οποία η Τουρκία επιμένει να μην αναγνωρίζει. Στο σημείο αυτό να πούμε ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ, ο κύριος Τζο Μπάιντεν, όταν ήταν αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, είχε δείξει ο ίδιος ως αντιπρόεδρος ειδικό ενδιαφέρον για τον συγκερασμό των αντιθέσεων που υπάρχουν στην Ανατολική Μεσόγειο. Είχε παρουσιαστεί μάλιστα και ένας ο περίφημος χάρτης Biden
για την περιοχή, και μία από τις πιθανές οδούς μεταφοράς του φυσικού αερίου της Ανατολικής Μεσογείου στην Ευρώπη ήταν και ο δρόμος της Τουρκίας. Κατά πάσα πιθανότητα η επίσκεψη του κυρίου Μπλίνκεν, του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ της Αμερικής, τις επόμενες μέρες, στην Άγκυρα και στην Αθήνα, στην επίσκεψη αυτή θα συζητηθούν εκτός των άλλων πιθανότητα και ζητήματα που σχετίζονται με τα ενεργειακά της Ανατολικής Μεσογείου. Άρα θα δούμε πώς θα αντιδράσει το Ισραήλ σε αυτό το αίτημα της Τουρκίας. Από αυροφροσύνη, πιστεύω, ο κύριος Κοέν είπε ότι θα εξεταστεί το ζήτημα από το Ισραήλ. Στο σημείο αυτό να σημειώσουμε ότι ο νέος πρωθυπουργός του Ισραήλ, ο κύριος Νετανιάχου, έχει δείξει την προτίμησή του στον EastMed. Άλλωστε πρόσφατα είχαμε και δηλώσεις σχετικές για την επαναφορά του EastMed στο τραπέζι, όπως επίσης ο πρωθυπουργός του Ισραήλ έχει δείξει ότι την προτίμησή του και για την Κύπρο και για την Ελλάδα, είναι υπέρμαχος της πρωτοβουλίας 3+1, δηλαδή Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ συν Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Θα δούμε λοιπόν, όντως ενδεικτικό είναι πάντως το γεγονός ότι η Τουρκία, παρότι μαστίζεται από την σοβαρότερη κρίση των τελευταίων δεκαετιών, πάλι θέλει να βάλει στο τραπέζι ζητήματα τα οποία εναντιώνονται στα ελληνικά εθνικά συμφέροντα και στην Κύπρο και στην Ελλάδα, παρά την αμέριστη συμπαράσταση της Ελλάδας στο δράμα που περνάει και αντιμετωπίζει και ο τουρκικός λαός, οι λαοί της Τουρκίας μάλλον, αλλά και η τουρκική κυβέρνηση. Το επόμενο θέμα μας είναι μια σημαντική δημοσιογραφική αποκάλυψη που έκανε ο δημοσιογράφος Σέιμουρ Χέρς, βετεράνος Αμερικανός δημοσιογράφος, ο οποίος έχει βραβευτεί και με το βραβείο Πούλιτζερ. Έκανε μία έρευνα και πιθανότατα έπεισε κάποιον αξιωματούχο από το βαθύ κράτος των ΗΠΑ, δηλαδή από κάποια υπηρεσία πληροφοριών, να μιλήσει για την υπόθεση του Nord Stream. Ή έπεισε ο κύριος Χέρς, ο δημοσιογράφος, την πηγή να μιλήσει, είτε η πηγή χρησιμοποιήσει τον δημοσιογράφο για να κάνει αποκαλύψεις. Ποιες είναι οι αποκαλύψεις? Καταρχάς έχει κάνει ένα καταπληκτικό δημοσίευμα, έχει απίστευτες λεπτομέρειες που δεν είναι δυνατόν με βάση την εκτίμησή μας αυτά να είναι μυθεύματα. Τι λέει λοιπόν το δημοσίευμα του βετεράνου Αμερικανού δημοσιογράφου? Ότι η αγωγή Nord Stream 1 και 2 καταστράφηκαν μετά από μία επιχείρηση δολιοφθοράς, η οποία σχεδιαζόταν επί 9 μήνες από τις ΗΠΑ. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, ο κύριος Τζο Μπάιντεν, με βάση τον Σέιμουρ Χέρς, επαναλαμβάνω, έδωσε εντολή στον διοικητή της Υπηρεσίας Πληροφοριών των ΗΠΑ, της CIA, στον κύριο Μπέρνς, να σχεδιάσει την επιχείρηση. Σε αυτήν συμμετείχαν, επί 9 μήνες έγινε ο σχεδιασμός, συμμετείχαν βατραχάνθρωποι του Αμερικανικού Πολεμικού Ναυτικού, οι οποίοι, εκμεταλλευόμενοι μία άσκηση νατοϊκή που γινόταν εκεί πάνω από τους αγωγούς στη Βαλτική θάλασσα, κατέβασαν στους αγωγούς εκρηκτικές ύλες, παγίδευσαν δηλαδή τους αγωγούς, και τον Σεπτέμβριο, με τη βοήθεια Νορβηγών βατραχανθρώπων και στελεχών των ειδικών δυνάμεων, και τον Σεπτέμβριο αυτοί οι Νορβηγοί, τα στελέχη των ειδικών δυνάμεων της Νορβηγίας, αυτοί ανατείναξαν τους αγωγούς και τους κατέστρεψαν. Η εμπλοκή της Νορβηγίας ερμηνεύεται ως εξής. Η Νορβηγία είχε αποθέματα και φυσικού αερίου και πετρελαίου, και συμμετέχοντας στην καταστροφή απέκτησε τη δυνατότητα, την ευκαιρία θα έλεγα, να πουλήσει τα δικά της αποθέματα σε τιμές πολύ μεγαλύτερες, αυξημένες σε σχέση με αυτό που συνέβαινε πριν την καταστροφή των δύο αγωγών. Άρα είχε ωφέλη η Νορβηγία από την εμπλοκή της. Από την άλλη πλευρά λειτουργήσε η σκανδιναβική αλληλεγγύη, αλλά και η νατοϊκή αλληλεγγύη, δεδομένου ότι η Σουηδία και η Φινλανδία είναι στον προθάλαμο, για να μην πω ήδη κάθονται στις καρέκλες του ΝΑΤΟ. Έτσι, οι έρευνες που έκαναν αυτές οι δύο χώρες, παρότι βρήκαν στοιχεία
για την καταστροφή με δολιοφθορά, δεν αποκάλυψαν τα στοιχεία αυτών των ερευνών και όταν ζήτησε η Ρωσία να συμμετάσχει στις έρευνες της, το απαγόρευσαν. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Είχαμε δηλώσεις πρόσφατα του πρέσβη της Ρωσίας στην Ουάσιγκτον, ο οποίος ζήτησε από τις ΗΠΑ να επιτρέψουν μία ανεξάρτητη έρευνα από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και επίσης ζήτησε από τις ΗΠΑ να αποδείξουν ότι δεν εμπλέκονται. Φυσικά αυτό δεν γίνεται ούτε στις διεθνείς σχέσεις. Οφείλει, όπως και στο ποινικό δίκαιο, οφείλει ο εισαγγελέας και το δικαστήριο να αποδείξει ότι είναι ένοχος ο κατηγορούμενος και όχι ο κατηγορούμενος να αποδείξει ότι είναι αθώος. Στην προκειμένη περίπτωση λοιπόν η Ρωσία οφείλει να συλλέξει στοιχεία και να αποδείξει την εμπλοκή των ΗΠΑ, διότι το δημοσίευμα ενός δημοσιογράφου από μόνο του δεν αποτελεί απόδειξη όταν πρόκειται για τη σχέση μεταξύ των κρατών. Πάντως, επειδή υπάρχουν σκληρές δηλώσεις σε όλα τα επίπεδα από την ρωσική ηγεσία, αναλόγως της πορείας του πράγματος, έχει μεγάλο ενδιαφέρον το ενδεχόμενο η Ρωσία να κάνει αντίπεινα στις ΗΠΑ, δηλαδή να προκαλέσει ένα τέτοιο πλήγμα, θερμό πλήγμα, εννοώ με χρήση εκρηκτικών, καταστροφή μιας υποδομής ενεργειακής ή άλλης των ΗΠΑ. Αν γίνει αυτό, έστω και αν έχει την έννοια του ισοδυνάμου πλήγματος, τότε θα έλεγα ότι είναι η αρχή μιας σύγκρουσης μεταξύ ΗΠΑ και Ρωσίας. Σημαντικό θέμα, θα έλεγα ότι αν δεν ήταν το ζήτημα του σεισμού στην Τουρκία, ίσως να ήταν το πρώτο ζήτημα διεθνώς που θα απασχολούσε τη διεθνή κοινότητα και κυρίως τα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης. Το επόμενο θέμα είναι οι εκλογές στην Κύπρο. Στις εκλογές στην Κύπρο είχαμε ένα φαινόμενο, ένα νέο πολιτικό φαινόμενο, το οποίο μάλιστα είναι και σε εξέλιξη. Δηλαδή ένας πολιτικός, χωρίς να στηρίζεται από κόμματα, έφυγε από το κόμμα, προκειμένου από τον Δημοκρατικό Συναγερμό, και μιλώ για τον Νίκο Χριστοδουλίδη, έφυγε μερικούς μήνες πριν τις εκλογές, αρκετούς μήνες πριν τις εκλογές, και δήλωσε ότι θα κατέλθει ως ανεξάρτητος υποψήφιος. Η υποψηφιότητα όντως ήταν ανεξάρτητη, τον στήριξαν το ΔΙΚΟ, η ΕΔΕΚ και άλλα μικρότερα κόμματα κυρίως της κεντροαριστεράς, όμως η υποψηφιότητά του ήταν ανεξάρτητη. Κέρδισε τις εκλογές με 52% έναντι 48% περίπου του αντιπάλου του κυρίου Μαυρογιάννη, όμως δεν σταματάει εκεί η αμφισβήτηση των δύο κομμάτων εξουσίας, δηλαδή του Δημοκρατικού Συναγερμού και του ΑΚΕΛ. Φαίνεται ότι είναι αποφασισμένος να κάνει μια κυβέρνηση που να στηρίζεται σε πρόσωπα που δεν προέρχονται από τα κόμματα, που δεν είναι κομματικά στελέχη, δεν θα το ονομάσω τεχνοκράτες, με άτομα τα οποία μπορούν να ανταπεξέλθουν στις απαιτήσεις των Υπουργείων τους και να κάνει ένα καινούριο εγχείρημα, ένα εγχείρημα χωρίς κόμματα εξουσίας. Θεωρώ ότι είναι ένα πραγματικά πρωτοποριακό, πρωτοφανές θα έλεγα, πολιτικό εγχείρημα που είναι σε εξέλιξη. Θα δούμε φυσικά τα αποτελέσματα αυτού του εγχειρήματος. Πάντως το γεγονός ότι ιτήθηκαν δύο κόμματα εξουσίας, τα οποία θα δουν για 5 χρόνια τη διαχείριση της εξουσίας να την κάνει ένα πρόσωπο με μια ομάδα ανθρώπων από την κοινωνία των πολιτών, ναι, είναι ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον ζήτημα και θα έλεγα ότι αξίζει οι πολιτικοί αναλυτές στην Ελλάδα και οι πολιτικοί διανοούμενοι να το παρακολουθήσουν, να το αναλύσουν και όλοι μαζί να δούμε και τα αποτελέσματα αυτού του πραγματικά πρωτοφανούς πολιτικού εγχειρήματος, τουλάχιστον για τα πολιτικά δεδομένα της Κυπριακής Δημοκρατίας και της Ελλάδας. Αυτά λοιπόν και για την Κύπρο. Ευχόμαστε στον Νίκο Χριστοδουλίδη φυσικά να έχει μια πετυχημένη προεδρία, γιατί μια πετυχημένη προεδρία δεν αντικατοπτρίζεται μόνο στο πρόσωπό του, αντικατοπτρίζεται στην Κυπριακή Δημοκρατία, στο λαό της Κύπρου και φυσικά σε ολόκληρο τον ελληνισμό. Αυτά λοιπόν προς το παρόν. Το επόμενο θέμα που θα θίξουμε στην εκπομπή μας είναι πραγματικά μία από τις πιο ενδιαφέρουσες εξελίξεις των τελευταίων εβδομάδων, να μην πω μηνών. Μετά από έγινε μία δημοσιογραφική έρευνα από δημοσιογράφους και δημοσιογραφικά
όργανα 9 χωρών επί πολλούς μήνες. Αντικείμενο αυτής της έρευνας ήταν η δράση μιας ομάδας η οποία είχε έδρα το Ισραήλ, αόρατης ομάδας, η οποία παρενέβαινε σε εκλογές και όχι μόνο σε διάφορες χώρες, με τον τρόπο που θα αναπτύξω στην συνέχεια, και έτσι εξασφάλιζε τα αποτελέσματα αυτών που τους πλήρωναν. Πρόκειται για την ομάδα Χόρχε. Μάλιστα συμμετείχαν και 2 δημοσιογραφικά μέσα από το ίδιο το Ισραήλ και μάλιστα η ιστορική εφημερίδα Χααρέτζ. Εκεί λοιπόν τι αποκαλύφθηκε? Αποκαλύφθηκε ότι μία ομάδα από στελέχη των υπηρεσιών πληροφοριών του Ισραήλ αλλά και του στρατού, που είχαν στη διάθεσή τους τεχνογνωσία και τεχνολογία να παρεμβαίνουν στην κοινή γνώμη της χώρας στόχου, είχαν κάνει μια εταιρεία αόρατη. Ερχόταν η εταιρεία αυτή σε επαφή με ενδιαφερόμενους από διάφορες χώρες και αναλάμβαναν το έργο της επιρροής και της διαμόρφωσης της κοινής γνώμης, ούτως ώστε να έχουν το εκλογικό αποτέλεσμα που ήθελε ο εντολέας. Είναι πολύ ενδιαφέρουσες οι δράσεις αυτής της ομάδας για να επηρεάσουν την κοινή γνώμη της χώρας στόχο. Καταρχάς, είχαν στη διάθεσή τους δεκάδες χιλιάδες λογαριασμούς στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στο Instagram, στο Twitter και στο Facebook, και είχαν τη δυνατότητα με παρέμβαση με αυτούς τους λογαριασμούς, τους ψεύτικους λογαριασμούς, να στοχοποιούν ανθρώπους και να εξουδετερώνουν πολιτικούς αντιπάλους, να εξυψώνουν κάποιους υποψηφίους, να δημιουργούν την εντύπωση στην κοινή γνώμη για τον ενδιαφερόμενο ότι είναι απαραίτητος και ότι αν κερδίσει τις εκλογές, ότι αυτό είναι για το καλό της χώρας. Και έτσι, σύμφωνα με τα όσα οι ίδιοι αποκάλυψαν σε έναν πελάτη που εμφανίστηκε και ήταν δημοσιογράφος που παρουσιάστηκε ως πελάτης, εκπροσωπώντας μια αφρικανική χώρα, το Τσάντ προκειμένου, εκεί το ανέπτυξαν όλες τις δράσεις και έτσι έχουμε και το σχετικό ρεπορτάζ και τα σχετικά δημοσιεύματα. Λένε λοιπόν, είπαν ότι έκαναν παρέμβαση σε 33 χώρες σε εκλογικές διαδικασίες, στις 27 είχαν επιτυχία. Μάλιστα, μιλώντας για το Τσάντ, είπαν ότι αν δεν προλαβαίνουμε να διαμορφώσουμε την κοινή γνώμη, να ρίξουμε μια βόμβα στην πρωτεύουσα, στην Τζαμένα του Τσάντ, και έτσι να αναβληθούν οι εκλογές. Υπήρχαν φυσικά και άλλα αναφορές ότι μπορούν ακόμα και να σχεδιάσουν ακόμα και δολοφονίες για να πετύχουν το αποτέλεσμα που θέλουν. Αυτό, είχαμε και ένα σχετικό δημοσίευμα από την Deutsche Welle για το θέμα. Πάντως το ενδιαφέρον είναι ότι η ομάδα αυτή, μιλώντας στον πελάτη, στον υποτιθέμενο πελάτη, ανέφερε ότι έχει ομάδα δράσης και στην Ελλάδα. Μετά από αυτό είχαμε αντίδραση από το κόμμα της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης στην Ελλάδα, ζήτησε από την κυβέρνηση να εξιχνιαστεί το θέμα. Είχαμε αντίδραση και από το Ευρωκοινοβούλιο, που μετά το θέμα των υποκλοπών ασχολήθηκε και με την παρουσία, την υποτιθέμενη παρουσία της ομάδας Χόρχε στην Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, έχω εκφράσει στο παρελθόν την άποψη ότι η Ελλάδα θα πρέπει, όπως έχουμε έναν εισαγγελέα διαφθοράς για το ξέπλυμα βρώμικου χρήματος, ότι η Ελλάδα θα πρέπει να έχει έναν εισαγγελέα εθνικής ασφάλειας. Και να εξηγηθώ. Όταν λέμε εισαγγελέα εθνικής ασφάλειας, δεν μιλάμε για το πρόσωπο μόνο, μιλάμε για έναν θεσμό, ο οποίος θα έχει και ένα μικρό επιτελείο και θα παρακολουθεί τις παραβιάσεις της νομιμότητας στην Ελλάδα με κριτήριο και το θέμα της εθνικής ασφάλειας. Δηλαδή, παραβιάσεις του νόμου που σχετίζονται με την εθνική ασφάλεια, να ασχολείται αυτός ο εισαγγελέας ή μάλλον η εισαγγελία εθνικής ασφάλειας. Αν είχαμε κάτι τέτοιο, θα είχαμε, διότι τώρα ο οποιοσδήποτε εισαγγελέας που δεν έχει σχέση με το ζήτημα δεν μπορεί να παρέμβει. Για παράδειγμα, για την υπόθεση αυτή, ποιος εισαγγελέας θα παρέμβει? Αν υπήρχε εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας, θεωρώ ότι θα εξέταζε το θέμα, και αν τελικώς εντοπιζόταν αυτή η ομάδα, στελέχη της ομάδας αυτής στην Ελλάδα, νομίζω ότι θα προέβαινε και στα κεκανονισμένα. Ποια είναι τα κεκανονισμένα? Γνωρίζουν αυτοί οι εισαγγελείς, τέλος πάντων, οι οποίοι είναι και οι υπερασπιστές της νομιμότητας στην πατρίδα μας.
Την πρώτη δεκαετία του 21ου αιώνα υπήρχε ένα φιλόδοξο σχέδιο το οποίο αφορούσε την κατασκευή ενός αγωγού μεταφοράς πετρελαίου από τον Πύργο στην Αλεξανδρούπολη. Πύργος είναι μια παλιά ελληνική πόλη στις ακτές του Ευξήνου Πόντου στη σημερινή Βουλγαρία. Οι Βούλγαροι, παραφθείροντας το όνομα με την παραφθορά αυτή, το ονομάζουν Μπουργκάζ, είναι ο περίφημος αγωγός Μπουργκάζ Αλεξανδρούπολης. Με βάση το σχεδιασμό λοιπόν θα μετέφερε πετρέλαιο, ρωσικό πετρέλαιο, από τον Πύργο, από τον Μπουργκάζ στην Αλεξανδρούπολη και από την Αλεξανδρούπολη με δεξαμενόπλια στις διεθνείς αγορές. Τελικώς το 2011 η Βουλγαρία, υπήρχαν αντιδράσεις, ξέρετε, από τη Δύση και από διάφορα συμφέροντα, η Βουλγαρία αποσύρθηκε από το πρόγραμμα αυτό και το πρόγραμμα αυτό μπήκε στο ράφι. Πριν λίγες μέρες, ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης, υπέγραψε μια συμφωνία με τον Βούλγαρο ομόλογο του, τον κύριο Ράντεφ, για την κατασκευή αυτού του αγωγού. Μόνο που τη φορά αυτή ο αγωγός θα μεταφέρει πετρέλαιο σε αντίθετη κατεύθυνση. Δηλαδή από την Αλεξανδρούπολη στο Μπουργκάζ, γιατί στο Μπουργκάζ η Βουλγαρία έχει και ένα πολύ μεγάλο διελιστήριο. Για ποιο λόγο λοιπόν ξαναήρθε στο προσκήνιο ο αγωγός Μπουργκάζ Αλεξανδρούπολης? Διότι η Βουλγαρία, συντασσόμενη με τις κυρώσεις και με την προσπάθεια της Δύσης να απεξαρτηθεί ενεργειακά από τη Ρωσία, έχει πάψει πλέον να παίρνει πετρέλαιο από τη Ρωσία και η μεταφορά πετρελαίου με δεξαμενόπλια δια των στενών και του Ευξήνου Πόντου στο Πύργο, στο Μπουργκάζ, καθιστά το πετρέλαιο πολύ ακριβότερο από το να μεταφέρεται από την Αλεξανδρούπολη με αγωγό στο Μπουργκάζ. Έτσι λοιπόν αναβίωσε το σχέδιο, έπεσαν οι υπογραφές, επίσης υπογράφηκε και μια άλλη συμφωνία ενεργειακού χαρακτήρα. Η Βουλγαρία θα αποθηκεύει ηλεκτρική ενέργεια ελληνική στο έδαφος της και η Ελλάδα θα αποθηκεύει φυσικό αέριο στη Ρεβιθούσα για λογαριασμό της Βουλγαρίας. Θεωρώ λοιπόν ότι και οι δύο συμφωνίες είναι εξαιρετικής σημασίας και από οικονομικής παύλα ενεργειακής πλευράς, αλλά και από πολιτικής γεωπολιτικής, διότι ενισχύεται ο ρόλος της Αλεξανδρούπολης ως ένας ενεργειακός κόμβος και θα έλεγα ότι αποδυναμώνεται και απομειώνεται μάλλον και η στρατηγική αξία των στενών. Να σημειώσουμε ότι στην Αλεξανδρούπολη έχουμε και σταθμό υγροποιημένου φυσικού αερίου, έχουμε επίσης την λειτουργία του λιμανιού, επωφελία των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ, κάτι που προκαλεί την σφοδρή αντίδραση της Τουρκίας. Άρα έχουμε μια γεωπολιτική, γεωστρατηγική αναβάθμιση της Αλεξανδρούπολης και αυτό είναι θεωρώ μια θετική εξέλιξη και που θα έλεγα θωρακίζει ακόμα και την άμυνα της Ελλάδας στον Εύρο και στην Θράκη, δεδομένες της απειλής από την γειτονική κατά τα άλλα σύμμαχό μας χώρα. Να πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο ζήτημα που είναι τι άλλο, ο σεισμός στην Τουρκία. Ναι, θεωρώ ότι από τις εικόνες που είδαμε όλοι μας ότι ήταν μία από τις μεγαλύτερες καταστροφές που έχουμε δει στην Ιφίλιο τις τελευταίες δεκαετίες. Ένας σεισμός ο οποίος είχε ένα εύρος στο ρήγμα 400 χιλιόμετρα, με απίστευτες καταστροφές, με πολλές χιλιάδες νεκρούς, πολλές χιλιάδες εγκλωβισμένους. Μάλιστα υπάρχουν απόψεις που λένε, τώρα είναι και μακάβριο να μιλάμε για ανθρώπινες ψυχές και να λέμε αριθμούς έτσι στον αέρα, αλλά υπάρχουν απόψεις Τούρκων ειδικών που μιλούν ότι οι απώλειες μπορούν να ξεπεράσουν τις 50.000, ακόμα και τις 100.000. Ο σεισμός δεν χτύπησε μόνο την Τουρκία, να το σημειώσουμε αυτό, χτύπησε και τη Συρία, την βορειοδυτική Συρία και μάλιστα περιοχές που είναι υπό τουρκική κατοχή, υπό την κατοχή του τουρκικού στρατού, από κοινού με ομάδες τζιχαντιστών, τρομοκρατών και θύματα Κούρδους και Άραβες. Εκεί λοιπόν οι άνθρωποι χτυπήθηκαν διπλά, διότι ήδη ορισμένοι από αυτούς ήταν υποκατοχή, ορισμένοι από αυτούς ήταν πρόσφυγες σε περιοχές έξω από τις κατεχόμενες από την Τουρκία ζώνες. Χτυπήθηκαν λοιπόν εκεί διπλά από τον σεισμό. Να περάσουμε όμως στην Τουρκία. Ναι, υπάρχουν τεράστιες καταστροφές, υλικές καταστροφές. Οι ανθρώπινες ζωές που σας είπα είναι δεκάδες χιλιάδες. Εκεί λοιπόν είδαμε το τουρκικό κράτος να δείχνει μια χαρακτηριστική αδυναμία
άλλωστε ήταν τεράστιο το μέγεθος της καταστροφής, να διαχειριστεί την κατάσταση. Τα πρώτα 24 ώρα στην ουσία δεν υπήρχε τουρκικό κράτος, αυτό είναι η ομολογία των πάντων. Αυτό που υπήρχε όμως ήταν αυτό που είχε δαιμονοποιήσει ο Ερντογάν στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας. Ήταν η παρουσία της Δύσης από τα πρώτα, όχι 24 ώρα, από τις πρώτες ώρες υπήρχαν σωστικά συνεργεία από δυτικές χώρες. Από τις πρώτες χώρες ήταν η Ελλάδα. Εκεί ανέλαβαν το έργο της διάσωσης, έσωσαν χιλιάδες ανθρώπους με βάση τα στοιχεία του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Από 99 χώρες υπήρχαν διασώστες που ξεπερνούσαν τους 10.000 διασώστες. Έσωσαν χιλιάδες ζωές, πάνω από 10.000 νομίζω, ή αγγίζουν τις 10.000 οι ζωές που σώθηκαν, οι άνθρωποι που σώθηκαν από τη δράση των συνεργείων και των ξένων και των τουρκικών. Αυτό λοιπόν έδειξε την αδυναμία του τουρκικού κράτους. Ο Ερντογάν το πρώτο 24ωρο μπροστά στις αντιδράσεις του κόσμου αναγκάστηκε να κόψει το Twitter και το Facebook. Είχε τρομερές αντιδράσεις και από την Τουρκία και από τη διεθνή κοινότητα. Γιατί? Διότι μέσω του Twitter και του Facebook πολλοί άνθρωποι που ήταν στα χαλάσματα και δεν ακουγόταν έστελναν μήνυμα, το έβλεπαν στο λογαριασμό του στο Twitter για παράδειγμα, το έβλεπαν χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι και έστελναν εκεί τα συνεργεία και τους έσωζαν. Όταν όμως κόβεις το Twitter, στην ουσία οδηγεί στο θάνατο ανθρώπους. Αναγκάστηκε λοιπόν να το ανοίξει. Εν πάση περιπτώσει, τα πρώτα 24 ώρα ήταν εξαιρετικά δύσκολα για τον ίδιο τον Ερντογάν. Βγήκε στην τηλεόραση, απείλησε τους ανθρώπους που διαμαρτύρονται και είπε ότι όταν τελειώσει ο σεισμός θα ανοίξω και αυτό το Δευτέρι και θα σας συλλάβω όλους. Ήδη έχει συλλάβει περίπου 140 άτομα για τις αναρτήσεις που είχαν κάνει. Ο σεισμός εν περιλήψη, ο Ερντογάν είχε κάνει ένα σχέδιο με το οποίο φιλοδοξούσε να κερδίσει τις εκλογές. Είχε ως σύμμαχό του το Κατάρ που έδινε λεφτά, τη Ρωσία που του έδινε και φθηνή ενέργεια και έδωσε στην Τουρκία χρήματα είτε για τον πυρηνικό σταθμό, είτε οι Ρώσοι ολιγάρχες έδωσαν άδειλους πόρους, πολλά δισεκατομμύρια στην Τουρκική Κεντρική Τράπεζα, βοήθησαν τον Ερντογάν, είχε μια ανάσα για να μπορέσει να βρει κεφάλαια να κάνει την προεκλογική του εκστρατεία, είχε συμμάχους τα χιλιάδες τζαμιά και τους χιλιάδες ημάμιδες, είχε συμμάχους τον στρατό, τη στρατοχωροφυλακή, το δικαστικό σώμα, το 85 μέχρι 90% των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τους επιχειρηματίες τους οποίους τους έδινε δουλειές τόσα χρόνια και τους είχε και αυτούς μαζί του. Θεωρούσε λοιπόν ότι και με την τεχνική υποστήριξη μέσω μηχανισμών αναλόγων της ομάδας Χόρχε που έχει η Ρωσία τέτοια τεχνογνωσία, φιλοδοξούσε να κερδίσει τις εκλογές στις 14 Μαΐου του 2023. Όμως ο σεισμός ανέτρεψε τα σχέδιά του και τώρα βρίσκεται μπροστά στο εξής δίλημμα. Εάν κάνει τις εκλογές στις 14 Μαΐου, καταρχάς είχε και μια αντιδυτική ρητορική, πρέπει να αλλάξει και αυτή τη ρητορική. Το δίλημά του είναι λοιπόν αν θα κάνει εκλογές στις 14 Μαΐου ή στις 18 Ιουνίου που είναι και ο κανονικός χρόνος των εκλογών. Εάν κάνει εκλογές στις 14 Μαΐου ή τις 18 Ιουνίου, είναι δύσκολο έως αδύνατο, κατά την άποψή μου είναι αδύνατο, να διαχειριστεί την οργή και τον πόνο των πληγέντων από το σεισμό. Να σημειώσουμε ότι οι πληγέντες ξεπερνούν τα 10 εκατομμύρια. Και από αυτήν την κατάσταση, όπως αντιλαμβάνεται ο καθής, επηρεάζεται και ολόκληρη η τουρκική κοινή γνώμη. Είναι δύσκολο να την χειραγωγήσει όσο υπάρχουν αυτές οι σκηνές στις τηλεοράσεις. Τι θα επιχειρήσει να κάνει? Ήδη κυκλοφορούν κάποια σενάρια. Προσπαθεί να παρουσιάσει, στέλνει διάφορους λαγούς ο Ερντογάν για να δει ως βαρόμετρο της κοινής γνώμης, ακόμα και της αντιπολίτευσης. Το Σύνταγμα λέει καθαρά ότι για να αναβληθούν οι εκλογές θα πρέπει να υπάρχει κατάσταση πολέμου και την απόφαση θα πρέπει να την πάρει η τουρκική εθνοσυνέλευση. Πόλεμο δεν έχουμε τώρα. Δεν μπορεί λοιπόν να αναβάλει τον χρόνο των εκλογών για το 2024. Αυτό είναι το σχέδιό του. Γιατί
θέλει να πάει τις εκλογές στις 31 Μαρτίου του 2024, να διεξαχθούν μαζί με τις δημοτικές εκλογές και τότε να έχει ολοκληρώσει την κατασκευή 30.000 σπιτιών, να δώσει στους πληγέντες και έτσι να παρουσιαστεί ως ο άνθρωπος που κλείνει τις πληγές και τα γνωστά του Ερντογάν. Όμως για να γίνει αυτό πρέπει να γίνει ένα συνταγματικό πραξικόπημα. Και τι σκέφτεται να κάνει? Επειδή έχει κηρύξει τις 10 νομούς, τους πληγέντες, τους σεισμόπληκτους, κατάσταση έκτακτης ανάγκης, θέλει να κάνει μία διασταλτική ερμηνεία του συντάγματος και να πει ότι η κατάσταση έκτακτη, ότι στον πόλεμο έχουμε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, άρα αφού έχουμε κατάσταση έκτακτης ανάγκης στους 10 νομούς, να πάμε τον χρόνο των εκλογών, να μεταθέσουμε τον χρόνο των εκλογών για το 2024. Έχουμε σοβαρότατες αντιδράσεις από καθηγητές συνταγματικού δικαίου, αλλά και από την αντιπολίτευση. Εάν επιχειρήσει ένα τέτοιο συνταγματικό πραξικόπημα, πιθανόν η κατάσταση στην Τουρκία να ξεφύγει και να τεθεί ακόμα και εκτός ελέγχου. Τώρα, πώς θα επηρεάσει αυτή η κατάσταση την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας? Είπαμε, τα σενάρια είναι τα εξής. Εκλογές 14 Μαΐου, πολύ δύσκολα να τις κερδίσει ο Ερντογάν. Εκλογές 18 Ιουνίου, πολύ δύσκολα να τις κερδίσει. Εκλογές 31 Μαρτίου του 2024 με συνταγματικό πραξικόπημα, που εκεί ο Ερντογάν έχει ένα σχέδιο και πιστεύει ότι θα τις κερδίσει, όμως αυτό υπάρχει περίπτωση να έχουμε μια πολιτική αστάθεια από τις σφοδρές αντιδράσεις της αντιπολίτευσης σε περίπτωση που επιχειρηθεί αυτό το συνταγματικό πραξικόπημα. Πώς θα επηρεάσει την τουρκική εξωτερική πολιτική ο σεισμός? Είπα πριν από λίγο ότι ο Ερντογάν στήριζε το σχέδιό του για να επανεκλεγεί, για να μπορέσει να συσπυρώσει τις μάζες, τις λαϊκές μάζες των Σουνιτών και των εθνικιστών. Είχε μία σκληρή αντιδυτική, αντιαμερικανική, αντινατοϊκή και αντιευρωπαϊκή ρητορική. Σκληρότατη. Να θυμίσω ότι πριν από λίγες μέρες ο Υπουργός Εσωτερικών, ο Σουλεϊμάν Σοϊλού, ήταν αυτός ο οποίος είπε, απευθυνόμενος στον Αμερικανό πρέσβη, τότε που με αφορμή το ενδεχόμενο κάποιας τρομοκρατικής επίθεσης, τότε που κάηκε το Κοράνι στη Σουηδία και είχαμε αντιδράσεις και αντιδυτικές ρητορίες στην Τουρκία, τότε κάποιες χώρες, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Γερμανία, Αγγλία, Γερμανία και Ολλανδία και Σουηδία έκλεισαν τα προξενία τους. Αυτό θεωρήθηκε ως μια μεθοδευμένη από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής επιχείρηση αμαύρωσης της εικόνας της Τουρκίας, και τότε ο Σουλεϊμάν Σοϊλού, απευθυνόμενος στον Αμερικανό πρέσβη, είπε: γνωρίζομαι τι κάνετε, ότι εσείς κρύβεστε πίσω από αυτήν την επιχείρηση, ξέρουμε με ποιες πρεσβείες μιλήσατε και ζητήσατε από τις πρεσβείες να κλείσουν τα προξενία τους. Πάρτε τα βρώμικα χέρια σας από την Τουρκία, τραβήξτε τα βρώμικα χέρια σας από την Τουρκία. Αυτή όλη η ρητορική λοιπόν, δεν είναι δυνατόν ο Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας να κάνει τέτοιες δηλώσεις, εάν αυτές οι δηλώσεις δεν εντάσσονται στο σχέδιο το προεκλογικό του Ερντογάν, να παίξει με τα αισθήματα και με τα στερεότυπα που υπάρχουν στην τουρκική κοινωνία. Όμως τώρα που το τουρκικό κράτος φάνηκε αδύναμο και από τις 99 χώρες που προσέτρεξαν να βοηθήσουν με σωστικά συνεργεία, οι περισσότερες και οι κυριότερες ήταν δυτικές, ο Ερντογάν είχε ανάγκη, φάνηκε ότι είχε ανάγκη την βοήθεια της Δύσης, ευχαρίστησε τις χώρες της Δύσης, μεταξύ αυτών και την Ελλάδα, έκανε μάλιστα και διάγγελμα γι' αυτό, άρα θα πρέπει να αλλάξει και τη ρητορική του απέναντι στη Δύση. Αλλάζοντας όμως τη ρητορική, είναι υποχρεωμένος να αλλάξει έστω και προσωρινά και την τουρκική εξωτερική πολιτική, να κατεβάσει τους τόνους, να μην είναι αντιδυτικός, και ένα από τα πράγματα, τα μείζωνα ζητήματα που θα κληθεί να διαχειριστεί ο Ερντογάν και ο κύριος Τσαβούσογλου, είναι η είσοδος της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ, στη Βορειοατλαντική Συμμαχία. Ο κύριος Μπλίνκεν επισκέπτεται στις 18 Φεβρουαρίου την Άγκυρα. Το κύριο θέμα που θα συζητήσει, θα δηλώσει φυσικά τη συμπαράσταση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και του ΝΑΤΟ. Ο Στόλτεμπεργκ επισκέφθηκε την Τουρκία. Ένα από τα θέματα, τα βασικά που ζήτησε, αφού είπε ότι το ΝΑΤΟ είναι κοντά, δίνει νομίζω 30.000 σκηνές και
κοντέινερ για τους σεισμόπληκτους. Το πρώτο πράγμα που ζήτησε από την Τουρκία είναι να άρει το βέτο και να επιτρέψει την είσοδο της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ. Ο Τσαβούσογλου είπε ότι για τη Φινλανδία δεν έχουμε αντίρρηση, η Σουηδία δεν έχει τηρήσει τα υπεσχημένα. Το ΝΑΤΟ θέλει να μπουν μαζί οι δύο χώρες, ας μου επιτραπεί η έκφραση, πακέτο Φινλανδία και Σουηδία, οπότε η Τουρκία θα υποχρεωθεί, ακριβώς επειδή πλέον οι αντιστάσεις απέναντι στη Δύση δεν μπορεί να είναι αυτές που ήταν πριν το σεισμό, τους λόγους τους προανέφερα, άρα η Τουρκία θα κληθεί να διαχειριστεί και την πίεση που θα δεχθεί από τον Μπλίνκεν στην επίσκεψη που θα κάνει στην Άγκυρα στις 18 Φεβρουαρίου. Είναι προφανές, άλλωστε αυτό έχει ανακοινωθεί, ότι θα συζητηθεί και το θέμα της εισόδου στο ΝΑΤΟ της Σουηδίας και της Φινλανδίας. Και αυτό η Τουρκία είχε βάλει ψηλά τον πύχη για τις δύο αυτές χώρες, ζητούσε απίστευτα πράγματα. Τελικώς, εάν η Τουρκία, παρόλες τις προκλήσεις, το Κοράνι, την αδυναμία της Σουηδίας να ανταποκριθεί στις παράλογες απαιτήσεις της Τουρκίας, η Τουρκία ζητάει να αλλάξει τον ποινικό της κώδικα, να αλλάξει το σύνταγμα, να αλλάξει, αν θέλετε, και τη φυσιογνωμία της χώρας και να εκτουρκιστεί ο ποινικός κώδικας της Τουρκίας για να εκδίδει οποιονδήποτε διαφωνούντα Κούρδο ή γκουλενιστή που έχει πάρει άσυλο, αλλά που έχει πάρει και σουηδική υπηκότητα. Ζητάει την έκδοση αυτών των ανθρώπων. Πιστεύω ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει από πλευράς της Σουηδίας και η Τουρκία κατά πάσα πιθανότητα θα υποστεί μια πολιτική ήττα, δεχόμενη τελικά, αφού το πλαίσιο πλέον είναι όπως σας το περιέγραψα, δεχόμενη την είσοδο αυτών των δύο χωρών μέχρι τον Ιούνιο στους κόλπους του ΝΑΤΟ. Τώρα, υπάρχει ένα ζήτημα. Θα επηρεαστεί γενικά η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας με τον τρόπο που προανέφερα. Υπάρχει όμως και ένα θέμα. Ποια θα είναι η εξέλιξη και η πορεία των ελληνοτουρκικών σχέσεων το επόμενο διάστημα? Το ότι η Τουρκία δεν αφίσταται των στόχων της, το αναφέραμε πριν από λίγο, όταν είπαμε ότι ο πρόεδρος της Τουρκίας, ο Ταΐπ Ερντογάν, και ο Μevlut Çavuşoğlu, υπουργός εξωτερικών, ζήτησαν από το Ισραήλ να στείλει το φυσικό αέριο στην Τουρκία, που είναι μια ενέργεια που στρέφεται εναντίον ζωτικών συμφερόντων της Κύπρου και της Ελλάδας. Άρα, σωστά η Ελλάδα ήταν παρούσα από τις πρώτες ώρες του σεισμού εκεί, με τα σωστικά συνεργεία, σωστά ανταποκριθήκαμε στις ανάγκες του κόσμου και στείλαμε και ανθρωπιστική βοήθεια. Πολύ σωστά τα ελληνικά σωστικά συνεργεία έσωσαν πολλές ζωές, προκάλεσαν πραγματικά συγκίνηση. Είχαμε μια μεταστροφή της τουρκικής κοινής γνώμης, η οποία δηλητηριάστηκε επί μήνες από τον ίδιο τον πρόεδρο Ερντογάν, τον Τσαβούσογλου, τον Ακάρ που μας έλεγε να μάθουμε κολύμπι, τον Ερντογάν που μας έλεγε, τον Μπαξελί που μας έλεγε θυμηθείτε τι πάθανε οι παππούδες σας στη Σμύρνη που σας πνίξαμε στη θάλασσα. Από τον Ερντογάν που έλεγε θα έρθουμε μια νύχτα ή θα σας στείλουμε τους πυράβλους. Δηλητηριάστηκε η τουρκική κοινή γνώμη και τελικά είδε μια άλλη Ελλάδα. Είδε άλλους Έλληνες. Όχι αυτούς που τους έλεγε το τουρκικό πολιτικό σύστημα και το τουρκικό κράτος. Είδε Έλληνες διασώστες να σώζουν παιδιά, κοριτσάκια και να κλαίνε από τη συγκίνησή τους. Αυτό ήταν αδιανόητο για την Τουρκία με βάση την εικόνα που τους είχαν σχηματίσει οι άλλοι. Είδαν επίσης, γιατί αυτά τα προσέχουν, σε αυτόν τον τομέα του τουρκικού κράτους είναι σοβαρό, πιο σοβαρό από το δικό μας, παρακολουθούσαν και τις αντιδράσεις της ελληνικής κοινής γνώμης σε όσα συνέβησαν εκεί. Και η ελληνική κοινή γνώμη στη συντριπτική της πλειονότητα ήταν αλληλέγγυα με τους λαούς που επλήγησαν από το σεισμό. Και λέω λαούς γιατί οι περισσότεροι που επλήγησαν ήταν Κούρδοι, Άραβες και Τουρκομάνοι. Δεν έχει σημασία, ο σεισμός και ο εγκέλαδος δεν γνωρίζει σύνορα, όπως αντιλαμβάνεστε, ούτε εθνότητες ούτε θρησκευτικές ταυτότητες. Κτυπάει τους πάντες και η αλληλεγγύη των λαών και των κρατών και των ανθρώπων δεν θα πρέπει να βλέπει ούτε σύνορα ούτε ταυτότητες. Εμπροκειμένου, ο Έλληνας Πρωθυπουργός τηλεφώνησε σωστά στον κύριο Ερντογάν, που μας έβριζε και πρόσβαλε και τον ίδιο τον Έλληνα Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη,
Δεν τηλεφώνησε όμως τον κύριο Άσαντ, γιατί ο Άσαντ είναι ο αποδιοπομπαίος τράγος της Δύσης. Όμως είπαμε πριν από λίγο ότι η αλληλεγγύη δεν βλέπει σύνορα ούτε ιδεολογίες. Κατά την άποψή μου θα έπρεπε να εξετάσει το ενδεχόμενο ο κύριος Πρωθυπουργός, εντάξει ήταν και ένα περίπλοκο διπλωματικό ζήτημα, να τηλεφωνήσει και στον κύριο Άσαντ και να δείξει την ετοιμότητα της Ελλάδας να ανταποκριθεί στις ανάγκες, σοβαρές ανάγκες που υπήρχαν και εκεί. Εν πάση περιπτώσει, είδα ότι πριν από λίγες μέρες η Ελλάδα στέλνει βοήθεια και στη Συρία, έστω και αργά στέλνει στη Συρία. Εδώ να πούμε ότι η Συρία δεν έχει καταλάβει το 40% της Κύπρου, δεν απειλεί την Ελλάδα, είναι και μια διαχρονικά φιλική χώρα, άρα δεν υπήρχε κανένας λόγος η Ελλάδα να μην στείλει βοήθεια και στη Συρία. Εν πάση περιπτώσει, πώς θα επηρεαστεί η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας απέναντι στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Κατά την εκτίμησή μου, η Τουρκία θα μπει το επόμενο διάστημα των 3 έως 5 ετών σε μια διαδικασία εσωστρέφειας. Δηλαδή, εάν χάσει ο Ερντογάν τα επόμενα 2-3 χρόνια, θα έχουμε την αποερντογανοποίηση του τουρκικού κράτους, δηλαδή όλοι όσοι μπήκαν φυλακοί, στρατηγοί, δικαστές, δημοσιογράφοι, επιχειρηματίες, θα διεκδικήσουν τη δικαίωσή τους, που η δικαίωση σημαίνει την αντεκδίκηση, θα εκδικηθούν τον Ερντογάν, θα μπούμε σε μια διαδικασία εσωστρέφειας. Η προεδρική δημοκρατία που έχει μετατρέψει ο Ερντογάν, το πολίτευμα, θα ξαναγίνει προεδρευόμενη, που σημαίνει συνταγματική μεταρρύθμιση, θέλει μια διαδικασία που θα κρατήσει χρόνο για να έχουμε πρόεδρο και πρωθυπουργό. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, ότι ακόμα και η επόμενη κυβέρνηση, αν χάσει ο Ερντογάν, θα αντιμετωπίσει σοβαρά προβλήματα στη διαχείριση των προβλημάτων που έχουν προκύψει από το σεισμό. Και πιθανότατα αυτό να οδηγήσει και σε πολιτικές ανατροπές. Δηλαδή αυτός ο κύκλος της πολιτικής εσωστρέφειας, θα έλεγα και αστάθειας παύλα ασάφειας στην Τουρκία, που εκτιμώ ότι θα διαρκέσει από 3 έως 5 χρόνια, σε αυτό το διάστημα η τουρκική εξωτερική πολιτική θα ασκείται. Δεν θα αλλάξουν οι βασικοί στόχοι της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής στο Κυπριακό και στην Ελλάδα, απέναντι στην Ελλάδα, όμως εκτιμώ ότι θα πέσουν οι τόνοι και θα αλλάξει ο τρόπος και η δυναμική με την οποία θα ασκεί η τουρκική εξωτερική πολιτική, θα επιδιώκει να πετύχει τους στόχους που δεν θα αλλάξουν σε σχέση με την προηγούμενη περίοδο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουμε 5 χρόνια να διαχειριστούμε αυτή την κατάσταση με ψυχραιμία, με αυτοκυριαρχία, να είμαστε κοντά στα προβλήματα των λαών της Τουρκίας, εννοώ στους πληγέντες, χωρίς υπερβολές. Δηλαδή δεν μπορεί, ρώτησα πολλούς διπλωμάτες, εν ενεργεία και επιτιμή πρέσβης. Για ποιο λόγο επισκέφθηκε ο κύριος Δένδιας την Τουρκία? Και όλοι μου είπαν ότι ήταν μια περιττή ενέργεια. Όλα τα άλλα ήταν σωστά που κάναμε. Εν πάση περιπτώσει, αυτά τα 5 χρόνια η Ελλάδα θα πρέπει να εκμεταλλευτεί αυτή την περίοδο της εσωστρέφειας, να συνεχίσει το εξοπλιστικό της πρόγραμμα και κυρίως η Ελλάδα θα πρέπει να αλλάξει το δόγμα της εξωτερικής της πολιτικής. Δηλαδή, σταδιακά, δεν είναι εύκολο, ίσως είναι το πιο δύσκολο πράγμα να αλλάξουν νοοτροπίες δεκαετιών. Να εγκαταλείψει η Ελλάδα την πολιτική του κατευνασμού, μια πολιτική που έφερε τον πόλεμο στην πόρτα μας, που έφερε το τουρκολιβικό μνημόνιο, που έφερε τη γαλάζια πατρίδα, που έφερε τις διεκδικήσεις στη Θράκη, να εγκαταλείψει την πολιτική του κατευνασμού και να περάσει σταδιακά στην πολιτική της αποτροπής. Σε αυτή την κατεύθυνση γίνονται σημαντικά βήματα και αναφέρουμε στα εξοπλιστικά προγράμματα που ο ελληνικός λαός αγόγγιστα και τα στηρίζει και τα χρηματοδοτεί, όμως αυτά δεν αρκούν. Προϋπόθεση για να έχει σημασία αυτό το τεράστια προσπάθεια που γίνεται να ενισχύσουμε τις ένοπλες δυνάμεις είναι να αλλάξουμε το δόγμα μας και να περάσουμε από τον κατευνασμό στην αποτροπή. Η αποτροπή είναι και αυτό που λέει η λέξη. Αποτρέπει και τον πόλεμο, ενώ ο κατευνασμός τον έφερε στην πόρτα μας. Αυτά είχαμε να πούμε και στην σημερινή μας εκπομπή. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.